Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος από το Greek Speed Cubing και αυτό είναι το review του νέου Moju Aolong. Καταρχάς, αυτός είναι ο πιο πρόσφατος 3x3 που κατασκευάστηκε από την εταιρεία Moju και φαίνεται να αρέσει σε πολλούς cubers καθώς ξεπέρασε τα περισσότερα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι προηγούμενοι Moju. Ξεκινώντας με το corner cut και το reverse corner cut, ο κύβος αυτός δεν φαίνεται να υστερεί καθόλου στον τομέα αυτόν, καθώς μπορεί εύκολα να κόψει 45 μοίρες και περισσότερο, και ενώ μπορεί να κόψει περίπου 2 τρίτα ενός center στο reverse corner cut. Όσο για το γύρισμα αυτού του κύβου, ο κύβος γυρνάει εξαιρετικά, το γύρισμα είναι υπέροχο, ενώ τα M-slices γυρνάνε ακριβώς όπως ένα απλό layer. Το pop σε αυτό το κύβο είναι σχεδόν ανύπαρκτο χάρη στον μηχανισμό του κύβου, τον οποίο θα δούμε μόλις τώρα, αμέσως τώρα. Βλέποντας ένα edge piece παρατηρούμε ότι στα δεξιά και στα αριστερά υπάρχουν δύο εξογκώματα τα οποία εφαρμόζουν κατάλληλα πάνω στο μέσα στο corner piece καθώς και στο center piece, τα οποία ουσιαστικά εξαφανίζουν ή μάλλον κάνουν πολύ δύσκολο το pop. Τέλος, το μόνο πρόβλημα το οποίο θα έλεγε κανείς ότι έχει ο νέος Moju Aolong είναι το corner twist, αν και δεν εμφανίζεται τόσο συχνά. Βλέπετε πόσο εύκολα γυρνάει η γωνία. Ναι. Αυτό ήταν το review του Moju Aolong. Τώρα θα δείτε μια λύση του κύβου για να δείτε περίπου πώς γυρίζει. Ίσως σας βοηθήσει. Και σας ζητώ συγγνώμη αν είμαι αργός, γιατί είναι λίγο δύσκολο να λύσει τον κύβο μέσα από την κάμερα. Τέλος πάντων, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Γεια σας. Ωραία, εύκολο σταυρός. $18.44 δηλαδή.